Γεια σας, ZG Gaming Zero εδώ πέρα και σήμερα παίζουμε Minecraft. Ένας μου το ζήτησε και λέω γιατί όχι, τι θα παίζουμε μόνο Ark, ας παίξουμε και Minecraft. Λοιπόν, αν ακούγεται κάτι, είναι ο ανεμιστήρας γιατί έχει πολύ ζέστη. Τέλος πάντων, πάμε Great New World και πάμε όχι MC Season 2. Όπα, παίζει να γράφετε λάθος, αλλά δεν με νοιάζει. Λοιπόν, ναι bonus chest. Σκύλος. Bonus chest να βάλουμε. Ας βάλουμε σιγά μωρέ. Άντε. Πάμε. Τώρα θα κάνει μια ώρα εδώ μεταξύ. Αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Εντάξει. Τι να κάνουμε τώρα. Θα περιμένουμε. Τι άλλα. Θέλω να μου πείτε πώς το λένε. Θέλω να μου πείτε όπως και δίποτε ένα παιχνίδι που θέλετε να παίξω εκτός Minecraft και τα γνωστά. Ένα παιχνίδι που σας αρέσει και θέλετε να παίξω, να το δω κι εγώ. Και άμα μου αρέσει και εμένα, να το παίξω ρε παιδιά. Δεν χρειάζεται να είναι online ή single player. Ό,τι να είναι. Απλά να είναι ωραίο. Εντάξει. Και μου πείτε να παίξω Battlegrounds γιατί εμένα προσωπικά δεν μ' αρέσει. Αρχίζει να φορτώνει. Που λέτε εμένα προσωπικά δεν μ' αρέσουν τα Battlegrounds, οπότε ξεχάστε το. Λοιπόν, τόσο, τι είναι αυτά. Είναι τα καινούρια που βγάλανε, εντάξει. Βγάλανε, για όποιους δεν ξέρουν, έλα, έχω ξεχάσει να παίζω τώρα και έχω μπερδευτεί με το Ark. Για όποιους δεν ξέρουν τις συνταγές, τα βγάλανε 7, αλλά εγώ πιστεύω πως τις ξέρω τις συνταγές. Καλά, δεν τις ξέρω και όλες, αλλά εντάξει, κανείς δεν τις ξέρει πιστεύω όλες απ' έξω. Λοιπόν, ας πάρουμε και τα torch, μια που τα έχουμε εδώ. Λοιπόν, εδώ για να δούμε το σεντουκάκι μας, τι μπορεί να έχει. Ωραία. Έλα. Γιατί κάνει αυτό τον ήχο, τα ακούτε? Ένα τικ τακ. Κάτι ενεργοποιεί. Λοιπόν, ας πάρουμε τους φούρνους. Λοιπόν, εδώ εσείς, λοιπόν, παιδιά, τώρα θα πάρουμε μια αυτά. Τι λέει? Destroy the tree. Τι εννοεί? Ας να δοκιμάσουμε, περίμενε. Left click. Τι είσαι, στυλ tutorial? Καλά. Ρε παιχνίδι, πώς το κάνανε? Έχουμε και πρόβατα. Πώς το έχουν κάνει έτσι? Δεν είναι και πολύ ωραίο. Για όποιον ξέρει να παίζει. Για όποιον δεν ξέρει πάλι είναι το καλύτερο. Αλλά για όποιον ξέρει να παίζει πιστεύω. Εντάξει ρε φίλε,
Απορώ όμως. Σκοτώσουμε μερικά πρόβατα. Πάει αυτό. Και νομίζω έχουν βγάλει και... ναι, έχουν βγάλει και τέτοιο. Χρώματα στα κρεβάτια. Αν θυμάμαι καλά, ναι. Καλά, αυτό είναι ωραίο. Εντάξει. Αλλά κάτι άλλο δεν είναι. Λοιπόν, ας πάρουμε λίγο wood. Έλα. Έλα. Έχω ξεχάσει τα κουμπιά του Minecraft, γιατί έχω μπερδευτεί με το Ark και ας πούμε εγώ πριν για να πάρω για να βάλω στο χέρι μου το water plank είχα πατήσει 0, γιατί στο Ark έχει και είναι το τελευταίο το 0 και μπερδεύτηκα. Εντάξει, θα συνηθίσω πάλι. Καλά. Λοιπόν, ποιο θα είναι το σπίτι μας από όλα αυτά? Το σπίτι... coal. Δεν έχουμε. Κρίμα. Λοιπόν, το σπίτι μας... Απάλεσες. Το σπίτι μας λέω θα είναι το πιο μεγάλο. Δηλαδή, αυτό εδώ. Έλα. Από πού είναι η πόρτα? Δεν έχει πόρτα. Από πού θα γίνει η πόρτα μας τώρα? Εντάξει ρε παιδιά. Πιο ψηλά δεν μπορούσατε να τη βάλετε την πόρτα? Έλα. Λοιπόν. Σπίτι μου, σπιτάκι μου, εσύ τι κάνεις εδώ τώρα? Έξω, έξω. Ουστ. Βγείτε, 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 βγείτε. Έλα, από εκεί, από εκεί. Να τον σκοτώσω. Τον σκότωσα. Και εσύ εδώ. Φύγε. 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 Φύγε, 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 φύγε. Φύγε. Έφυγε. Λοιπόν, εκεί πέρα θα είναι το προσωρινό μας σπίτι. Φέρε μου το αυτό. Συγγνώμη φίλε που σου χάλασα το τραπεζάκι, αλλά το ήθελα. Λοιπόν, θα βάλουμε, έλα, τα κουμπιά. Λοιπόν, αυτό εδώ, τέλεια. Το chest, εδώ. Την πανοπλία. Τους φούρνους. Ναι. Πάμε να σκοτώσουμε άλλο ένα πρόβατο. Ouch. Ας πάρουμε και λίγα φυτά.
Α, έχει και καρότα. Παιδιά, εδώ πέρα είναι ένα κομπλέ χωριό. Λοιπόν, να και ένα πρόβατο. Α, ναι, πρέπει να είναι όλα το ίδιο χρώμα για να φτιάξεις κρεβάτι. Γιατί τώρα που έχουμε και τα διάφορα είδη κρεβατιών, πρέπει να είναι όλα ίδιο χρώμα. Καταλάβατε? Μας κάνουν τη ζωή δύσκολη. Μου σπάσε. Φτιάξουμε ένα crafting table. Εγώ που το βρήκα το... Α, νόμιζα πως ήταν obsidian. Λοιπόν, stick. Ναι. Και ναι. Πάει και αυτή. Κοίταξε πως τρέχει. Λοιπόν, πού πήγε το χωριό? Εδώ είναι. Θα ξαναβγεί κανένα δέντρακι. Δεν θα έλα προβατάκι. Πώς μου ήρθε το δέντρο? Δεν τα ξαναφυτεύω γιατί θα τα φυτέψουν οι χωριάτες, οπότε χαμένος κόπος. Ωραία. Φέρουμε και αυτά. Λίγο wood ακόμα. Φτάνει. Ωραία. Λοιπόν, πάμε στο σπίτι μας. Πρέπει να κόψουμε και αυτό το δέντρο. Ωραία. Λοιπόν, θα βάλουμε μέσα αυτά. Βασικά θα τα βάλουμε όλα μέσα. Και μετά θα διαλέξουμε τι θα πάρουμε. Γιατί μπήκες εσύ τώρα μέσα? Βγες έξω. Βγες έξω. Έλα έτσι. Από εδώ ευθεία. Έλα. Και βγήκες. Πέσε τώρα. Έτσι, μπράβο. Και ένα torch θέλουμε εδώ. Ξαναμπήκε ρε. Καλά. Άστος. Θα πάρουμε αυτό εδώ. Crafting table, να το βάλουμε. Να τρώμε. Αυτά. Εσύ έτσι, μπράβο. Λοιπόν, μπορείς να φύγεις λίγο? Φύγε. Το μεταξύ αυτή είναι και άχρηστη. Μπορώ άνετα να το σκοτώσω. Έτσι, μπράβο. Χωριάτη, φύγε. 1, 3, 4, 5.
Θα βάλουμε αυτό εδώ. Τίποτα. Κοίτα εδώ. Έλα, έξω. Πάει αυτό. Advancement. Έπεσα. Γιόλο. Φύγε. Ουστ. Άντε. Άντε μικιό. Έλα κικό. Yep. Τρόμαξα. Μέσα από το δέντρο, ρε. Κοίτα εδώ. Δεν παίζει δίκαια. Ω, ζόμπι. Ωραία, πάμε σπίτι. We go home. Φύγε, φύγε. Εσύ θα σκοτωθείς γιατί ανοίγεις πόρτες. Ωραία. Αφήνουμε μέσα αυτά. Ωραία. Έξω. Μάλλον αυτό δεν χρειάζεται. Ωραία. Θέλω λίγο τα ξύλα. Κάτσε λίγο να δω κάτι τώρα. Λοιπόν, θα βάλουμε potatoes. Ναι, ναι. Ναι. Θα βάλουμε τις πατάτες. Θέλουμε και πέτρινο σπαθί, Πού θα το βρούμε? Όχι. Κάτσε να δω κάτι. Ναι, το ήξερα. Λοιπόν, 1, 2. Ωραία. Ωραία. Recipes. Να το κάνουμε τάκα. Ναι, φτιάξτε το. Αυτό είναι για πιο γρήγορα υποτίθεται. Τέλος πάντων.
Το δέχομαι. Α, οκ, παιδιά. Θα σας αφήσω. Λοιπόν. Πολύ ζόμπι, παιδιά, πολύ ζόμπι. Και δεν λέει να ξημερώσει. Κλείσε πόρτα. Βάλα αυτά μέσα. Ξημέρωσε. Άντε. Τι έχουμε εδώ? Α, πλάκα, κάτσε να φτιάξουμε κι άλλο chest, οπότε αυτό το χαλάμε λίγο. Έλα. Χαλάμε και αυτό. Και τι θα κάνουμε τώρα? Έλα. Λοιπόν, ναι. Chest. Ναι. Ορίστε. Εντάξει. Ξημερώνει. Λολ. Αυτά είναι, παιδιά. Μαζική καταστροφή. Κάτσε, γιατί μου έρχονται. Δεν πρόλαβε να έρθει. Αυτά, κατεβαίνουμε, λουτάρουμε. Εσύ. Α, εσύ ήσουν εδώ. Μπορείς να βγεις. Οπ, Enderman. Οπ, σκελετόν. Λοιπόν, εγώ θέλω να σκοτώσω τον Enderman, αλλά... Έλα, Enderman, έρχεται. Πού τον είναι? Ω! Με σκότωσε. Άντε ρε που με σκοτώνεις κιόλας. Σου έμαθαν να σκοτώνεις όταν ήσουν μικρός. Πού είσαι? Ζομπάκι. Εσύ ήσουν που με σκότωσες την άλλη φορά, ρε? Εσύ ήσουνα? Ω! Κι άλλος σκέλτος. Ρε παιδιά, ηρεμήστε λιγάκι. Μάπια. Πού πήγε ο Enderman? Να κι άλλος σκέλτος. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Λοιπόν, αφήνουμε αυτά. Λοιπόν,
Αν σας άρεσε το επεισόδιο κάντε ένα like, subscribe αν δεν είστε subscribe, μπερδεύτηκα, ναι, καταλάβατε, και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας!